Αναρωτιώσουν ποτέ πώς είναι να είσαι διαχειριστής πολυκατοικίας? Θα ήθελες ποτέ να παίξεις με τους διακόπτες του ρεύματος, με αποτέλεσμα να κάνεις τους ρεμπέτες που επισκέπτονται την πολυκατοικία σου να φέρνουν στροφές στις πιο εχθρικές κολόνες που έχεις δει ποτέ στη ζωή σου? Bonjour, είμαι ο Ζοκ και σήμερα θα μπούμε στον κόσμο του Double Switch. Ετοιμάσου να ελέγξεις την κόψη της τεχνολογίας χρησιμοποιώντας τα συστήματα ασφαλείας στο μέγαρο Edward Arms. Μπορείς να πάθεις και εσύ επιληψία προσπαθώντας να προστατεύσεις όλους τους ενίκους από εχθρούς που βγήκαν από το Matrix. Για την ακρίβεια δεν βγήκανε, τους διώξανε γιατί πραγματικά είναι σαν οι τύποι από το Matrix από το Wish. Many ways into paradise. Και αυτοί οι μαφιόζοι που δεν έχω δει πιο καλό παιδί στη ζωή μου, το οποίο πήγε εκείνη τη μέρα να κομπαρσέψει για να βγάλει κανένα φράγκο να ταΐσει την οικογένειά του, ρε φίλε, γιατί η ζωή είναι δύσκολη. Ετοιμάσου για ποιότητα Hollywood στην παραγωγή, το casting και τη διασκέδαση. Θα δεις γύρω στους 20 χαρακτήρες σε 7 διαφορετικές περιοχές. Ανάμεσά τους είναι ο πρωταγωνιστής μας, από εκείνη τη σειρά που δεν είδε κανείς στην Ελλάδα, η τραγουδίστρια των Blondie και ο Λοχίας από το Full Metal Jacket, αλλά με μουστάκι. Ξέχασα όμως το μεγαλύτερο όνομα, το οποίο βρίσκεται στο παιχνίδι. Το άτομο το οποίο θα σε περικυκλώσει με τη μουσική του. Ο Dolby. Καλησπέρα, ο Dolby Surround ή ο Dolby Atmos? Κάνεις αυτό. Ναι, αλλά τι πάει στραβά? Θα σου δώσω ένα hint. Ξεκινάει με Ο και τελειώνει σε Λα. Εάν μάδεψες τη λέξη ομπρέλα, συγχαρητήρια! Παρ' όλα αυτά είναι τόσο καλή αυτή η ιδέα, η οποία δεκαετίες μετά ενέπνευσε τον δημιουργό παιχνιδιών Scott Cawthon να βγάλει 35.000 παιχνίδια ονόματι Five Nights at Freddy's. Το οποίο περιγράφει με απόλυτη λεπτομέρεια τον εργασιακό μεσαίωνα που υπάρχει στην Ελλάδα. What χειρότερο? Το παιχνίδι ξεκινάει με ένα πανοραμικό πλάνο πάνω από το Edward Arms, ένα κτίριο το οποίο είναι φτιαγμένο από τον Edward Arms και κατά πάσα πιθανότητα γραμμένο και σκηνοθετημένο από τον Edward Arms, όπου γνωρίζουμε τον Eddie, ο οποίος βρίσκεται στο υπόγειο και μας καλωσορίζει. My name is Eddie. I need your help. This is my building. And since the neighborhood really sucks, I've built all these traps and security systems to protect the people who live here. The problem is some bonehead locked me in the basement and cut off my controls. You and me are friends, right? You gotta help me. Και προφανώς η πρώτη κάμερα είναι στο δωμάτιο της κοπέλας που στάρει ο Eddie. Το οποίο δεν είναι καθόλου κόκκινη σημαία για το τι είδους τύπος είναι ο Eddie. Το περίεργο εδώ πέρα είναι ότι όντως η κοπέλα χρειάζεται βοήθεια. Πίσω στην είσοδο, η διαχειρίστρια της πολυκατοικίας που είναι ντυμένη Κλεοπάτρα έχει ανοίξει ένα κουτί, το οποίο κουτί το δίνει στις δύο φοιτήτριες γιατί μάλλον είναι δικό τους. Γιατί η μία ασχολείται και καλά με την αρχαιολογία. Προσπαθώντας να παγιδεύσεις όλους τους εχθρούς που προσπαθούν να μπουν από όλα τα παράθυρα, πόρτες και μερικές φορές ταυτόχρονα, έτσι. Δηλαδή να βλέπεις τον ίδιο τύπο να είναι στον 5ο όροφο και ταυτόχρονα να είναι και στην είσοδο. Αποφασίζουν όλοι μαζί οι αγαπητοί μαφιόζοι να μπουν από την μπροστινή πόρτα. Ψάχνουν ένα χαρακτήρα που λέγεται Brutus, τον οποίο βλέπεις εδώ πέρα casual να ξύνει την αξίνα του. Και ο οποίος προσπαθεί να βρει το θησαυρό, γιατί και καλά υπάρχει θησαυρός σε αυτό το κτίριο. Αφού είχα καταπιεί τις πρώτες ασπιρίνες για τον πονοκέφαλο, ο μάστορας που έχει πολυκατοικία και που Eddie αντιπαθεί πάρα πολύ, πέφτει θύμα παρενόχλησης από τη διαχειρίστρια. Love it, don't you? Ενώ ταυτόχρονα οι μαφιόζοι μπαίνουν μέσα στο σπίτι του Brutus, ο οποίος τους χρωστάει λεφτά. By the way, ο μαφιόζος, ο κεντρικός, ο Jon Snow, στο παιχνίδι λέγεται Luigi. Ποιος κατάεγραψε αυτό το σενάριο, ρε φίλε. Σώνοντας τον Brutus, γιατί σε περίπτωση που αποτύχεις να σώσεις τον Brutus είναι game over, βλέπεις να την ξαναπέφτει η Κλεοπάτρα στον φτωχόμερο καματιάρι πλυντήμιο μάστορα. Και αφού τον ξεφορτώνεσαι, by the way, κανέναν δεν ξεφορτώνεσαι ποτέ στην πραγματικότητα εδώ πέρα, γιατί είναι απόλυτα φυσιολογικό ότι όταν πέφτεις 8 μέτρα από τον τρίτο όροφο που έχει μια τρύπα, σώνεσαι από τα μαξιλάρια, τα marshmallows και τις ελπίδες των παιδιών που βρίσκονται εκεί πέρα στον πάτο. Και εκεί πέρα μαθαίνεις ότι η Κλεοπάτρα είναι η μητέρα του Eddie. Times must I tell you not to interfere in my personal affairs. This is my life. Έχοντας βρει τον κωδικό, το οποίο είναι ένα πράγμα το οποίο δεν θα το ξαναδούμε ποτέ σε ολόκληρο το παιχνίδι, το να χρειάζεται να βρεις κωδικό, συν όλα τα άλλα πράγματα που έπρεπε να κάνεις. Το chapter 1 μπορεί να θεωρηθεί tutorial. Ο Eddie σου δίνει τον έλεγχο του υπογείου του, σου λέει φύλαξε το, μη μου το κλέψει κανείς, και ανεβαίνει στον επάνω όροφο για να κάνει πράγματα. I'll tell you what's really going on around here. I think there's a killer in the building, and I think I know who it is. I'm gonna nail the sucker. Πριν σου πω όμως την ιστορία, θέλω να σου μιλήσω για το χειρισμό αυτού του παιχνιδιού. Το πρώτο πράγμα το οποίο έχεις να κάνεις είναι να διαλέξεις το interface το οποίο θα παίξεις ανάμεσα από 4 διαφορετικά, γιατί σύμφωνα με το παιχνίδι υπάρχουν 4 είδη ατόμων και οι 4 έχουν δικαίωμα στην κολούμπρα. Σε αυτό το βίντεο θα χρησιμοποιήσω και τα 4 interfaces ίσα-ίσα για να τις πάσω σε όλους. Όπως είπα και πριν, αυτό που προσπάθεις να κάνεις είναι να σώσεις τους ένικους. Κάθε φορά που θες να ενεργοποιήσεις μια παγίδα, πρέπει να πατήσεις 3 φορές έτσι ώστε να ενεργοποιηθεί η παγίδα και την τέταρτη να το ξαναπατήσεις ακριβώς το δευτερόλεπτο το οποίο πατάει πάνω ο τύπος στο βίντεο
βίντεο το οποίο δεν είναι πάντα συγχρονισμένο. Εάν τα καταφέρεις, κάνεις capture το συγκεκριμένο άτομο και δεν τρως το damage τέλος πάντων. Οι τρόποι για να χάσεις είναι ως εξής. 1. Δεν προστάτευσες αρκετούς ενίκους σε εκείνο το κεφάλαιο, οπότε απολύεσαι. 2. Υπάρχει ένας κεντρικός πίνακας κάπου στο υπόγειο. Σε περίπτωση που φτάσει κάποιος κακός εκεί και κλείσει τον πίνακα, κατευθείαν έχασες. You let those suckers get to the power box. And now we're all cut off. Το πιο εκνευριστικό μάλιστα είναι το γεγονός ότι το πατάς και ανοίγει μια γούβα η οποία θα έκανε το Μωυσή που πέρανε τους Ισραηλίτες από την νεκρά θάλασσα να κοκκινήσει από την τροπή του. Αλλά όχι, το έχεις χάσει. Επίσης, να σε ρωτήσω κάτι. Ξέρεις τι θα πει τότερ? Θα σε βοηθήσω. Σε αυτό το δωμάτιο βλέπουμε ένα τότερ. Το βλέπεις? Ναι, είναι εκεί στο πάτωμα. Η λέξη τότερ είναι η σύντμηση της αγγλικής αργό που χρησιμοποιούν μόνο οι Βρετανοί για αυτό που λέμε εμείς τραμπάλα. Είναι τίτερ τότερ. Αυτό το ήξερα εντελώς τυχαία. Γιατί άμα είσαι απλά κανονικός άνθρωπος και μπεις στο Google για να δεις το τι είναι το τότερ, θα σου βγάλει το ρήμα παραπέο. Το οποίο σε περίπτωση που ήταν ουσιαστικό θα περιέγραφε με απόλυτη ακρίβεια το χειρισμό αυτού του παιχνιδιού. Δηλαδή, πραγματικά τι θα μπορούσε να ήταν χειρότερο? Η κλιματική αλλαγή, γιατί ας είμαστε ειλικρινείς, θα πεθάνουμε όλοι. Πέρα από τα άσχημα υπάρχουν και τα καλά. Λοιπόν, τα σκηνικά και το story αυτού του παιχνιδιού είναι τα δυνατά σημεία του τίτλου. Επειδή όμως καθ' όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού είσαι σε φάση να αλλάζεις οθόνες και δεν θα καταλάβεις ποτέ τίποτα, δηλαδή έχεις την επιλογή είτε α να μην μάθεις τι γίνεται σε αυτή την πολυκατοικία, είτε β το απλά να χάσεις γιατί μερικά events είναι ότολος. Γι' αυτό είμαι εγώ εδώ πέρα, για να μην μπει στον πειρασμό να παίξεις αυτό το παιχνίδι. Ποτέ. Και κάπου εκεί ξαναπιάνει στα πράσα ο Έντι τον Λάιλ με τη μάνα του και είναι σε φάση θα σου δείξω εγώ, θα δεις τα πάθεις. Ταυτόχρονα, επειδή δεν φτάνουν όλα τα events τα οποία πέφτανε στη μούρη σου, τα οποία ήταν copy-paste events από το ίδιο σημείο με τους ίδιους ηθοποιούς, ταυτόχρονα όμως, εμφανίζεται μια μυστηριώδης αίρεση, η οποία είναι η αίρεση του πάπυρου και του κλειδιού, πώς λέμε του σκηνιού και του παλουκιού, οι οποίοι κάνουν ninja moves και μερικές φορές δεν πέφτουν στις παγίδες. Ταυτόχρονα πρέπει να βοηθήσεις έναν από τους ένικους, ο οποίος έχει ένα συγκρότημα να κλείσει το συμβόλαιο με τη δισκογραφική και έρχεται ο τύπος από τη δισκογραφική και την ώρα που τραγουδάνε απλά τους κάνουν επίθεση και εντυπωσιάζεται τόσο πολύ ο τύπος από τη δισκογραφική που τους δίνει το συμβόλαιο. Ταυτόχρονα, ο Έντι πηγαίνει στην τύπισσα που γλυκοκοιτάζει τόσο καιρό και μόλις μαθαίνει ότι εκείνη κάνει μια ιστορία γιατί θέλει να γίνει δημοσιογράφος. Για τον Edward Arms, τότε πηγαίνει να της επιτεθεί. Και μπαίνουμε εμείς στη μέση και ο Έντι αποφασίζει να κάνει το pro gamer move, αλλάζοντας ομάδα. Αλλά για καλή μας τύχη ταυτόχρονα, ο Λάιλ, ο οποίος είναι ο handyman, έρχεται με το μέρος μας και μας λέει ότι ο Έντι δεν είναι καλά. Για να μας βοηθήσει στην όλη φάση με αυτό που κάνουμε, εμφανίζεται σε δωμάτια, οπότε πρέπει να έχει και το μάτι σου για το Λάιλ, και ανοίγει καινούριες παγίδες σε δωμάτια που δεν υπήρχαν πριν. Αλλά ταυτόχρονα πρέπει να έχει το μάτι σου ανοιχτό για τη μούμια η οποία επιτίθεται σε τυχαίους ενίκους, ενώ παράλληλα πρέπει να βοηθήσει τον Μπρούτους να βρει το θησαυρό σε μία σαρκοφάγο. Volthing. Δεν ξέρω, το πιο rewarding πράγμα για εμένα ήταν νούμερο 1, όταν κατάφερα να ρίχνω στις τρύπες τους αιρετικούς νίντζα, αλλά ταυτόχρονα ρε φίλε μου άρεσε πάρα πολύ η ηθοποιία του Έντι, ο οποίος κάθε φορά που τον έπιανε μία από αυτές τις ειδικές παγίδες, που by the way, αν δεν ήσουν την ώρα που τους άνοιγε ο Λάιλ, δεν ήταν διαθέσιμες ποτέ ξανά. Σε πρώτη φάση ο ίδιος ο ηθοποιός το ένιωθε, σε δεύτερη φάση ρε φίλε, πόσο production value. Μα το Θεό, πόσο production value. Καλά μιλάμε, αγαπημένο το plot twist ότι ο τύπος ο οποίος έχει βάλει κάμερες σε όλους τους τύπους που μένουν σε αυτή την πολυκατοικία και έχει βάλει και παγίδες, έγινε κακός. Εν τέλει, μάθαμε ότι ο Λάιλ είναι ο πατέρας του Έντι. Δεν είναι εφημισμός αυτό, actually είναι ο βιολογικός του πατέρας. He told me his father was dead. Οι Άλεξ και η Φίμπη ανακαλύπτουν τι είναι αυτό το στάτσιο το οποίο πήρανε, το οποίο κανονικά δεν ήταν δικό τους, αλλά ήταν από τα ταξίδια τα οποία υποτίθεται είχε πάει ο Edward Arms, αλλά στην πραγματικότητα τα είχε πάει γιατί όλοι πιστεύαν ότι δεν τα πήγε ποτέ. Ο Έντι όσο πάει τρελαίνεται ακόμα χειρότερα. By the way, ο Έντι ήταν και η μούμια. Oh, you think you've won, huh? Huh? Do you? Huh? I think you just take control of my building, my traps? Forget about it. No one's gonna leave this building alive. No one. Και στο τέλος, αφού ξεφορτώνονται όλους τους παρήσακτους τέλος πάντων από το κτίριο, πιάνουν τον Έντι. Προσπαθώντας να κάνει μια τελευταία προσπάθεια να πιάσει όμηρο ο Έντι, ανοίγουμε μια παγίδα και τον πιάνουμε και τον ξαναρίχνουμε στο υπόγειο που ουσιαστικά τον είχε κλείσει η μάνα του και ο πατέρας του. Δεν ξέρω αν είμαι περισσότερο στεναχωρημένος για τον Έντι και το child abuse το οποίο έχει ο κακομοίρης ή για το γεγονός ότι πήγε να φάει μπαμπέσικα τους γονείς του. Και εκεί πέρα που όλα είναι καλά, ξαφνικά θυμάται η Ελίζαμπεθ ότι το θυμάμαι αυτό το άγαλμα. Το παίρνει, το βάζει σε ένα άλλο άγαλμα και
και εμφανίζεται η πραγματική μορφή του κτηρίου Edward Arm, το οποίο είναι ένα τεράστιο αιγυπτιακό κτίριο, το οποίο σε πρώτη φάση το μισό είναι χρυσό και μέσα είναι χρυσό και έχει και χρυσό. Και πραγματικά δεν έχω καταλάβει σε πρώτη φάση αν η Elizabeth είναι όντως η Κλεοπάτρα και απλά την έκανε resurrect το Edward Arms, γιατί υπάρχουν ένας-δύο διάλογοι που αποκλείεται να τους πετύχει τέλος πάντων την ώρα που θα κάνει zapping δεξιά-αριστερά στις οθόνες. Και το δεύτερο είναι το γεγονός ότι ο Lyle ίσως είναι ο Edward Arms. Αλλά ταυτόχρονα ο Eddie, ο οποίος είναι ο πιτσιρικάς, το Eddie είναι σύντμηση του Edward. Αλλά ο Edward είναι ο γιος της Elizabeth. Δεν μπορώ να αποφασίσω αν αυτό το παιχνίδι είναι πανέξυπνο ή είναι εντελώς ηλίθιο. Η τελευταία σκηνή είναι ένα τυχαίο χέρι κάποιου ή κάποιας που τσεπώνει το άγαλμα και το Transformer κτίριο ξαναγίνεται κτίριο. The end. Που λες, κάποια στιγμή υπήρχαν τρεις τύποι. Ένας έγραψε σενάριο, ένας έκανε σκηνοθεσία στο σενάριο και ένας ήταν ο game designer. Έρχεται ο τύπος ο οποίος γράφει το σενάριο και λέει: Μα, έγραψα ένα σενάριο, εντάξει, θα σας φύγουν τα πράγματα. Και αυτός ο τύπος, by the way, actually για τον Googleαρα, ήταν ο τύπος ο οποίος έγραφε το σενάριο στο παλιό Transformers που έπαιζε στην τηλεόραση. Έρχεται ο σκηνοθέτης και λέει: Λοιπόν, μάγκες, βρήκα κάτι τύπους, θα σας φτιάξουν μακέτες, θα σας φτιάξουν κάτι τεράστια χέρια, θα σας φτιάξουν πράγματα τα οποία δεν έχετε ξαναδεί. Και έρχεται και ο τύπος ο οποίος έκανε το game design και λέει: Δεν θα δουν ποτέ τίποτα από αυτά. Οι κομπάρσοι το ξύλο που φάγανε και πέφτανε από πράγματα και πράγματα πέφτανε πάνω τους. Το σενάριο το οποίο υπενήσεται περισσότερα πράγματα από ό,τι λέει. Και κατά πάσα πιθανότητα το πετσοκόψανε, γιατί όπως είπα προς το τέλος είναι σαν να λείπει ένα κομμάτι, τέλος πάντων, σαν να λείπει το chapter 3 από τα 4. Αλλά ταυτόχρονα το πιο κουλό interface το οποίο έχω δει ποτέ στη ζωή μου. Δηλαδή 4 φορές για να ενεργοποιήσεις ένα πλήκτρο. Τουλάχιστον αυτή είναι η θεωρία μου, γιατί δεν ξέρω. Μπορεί οι τύποι ποτέ να μην γνωριστήκανε, να μην έχουν βγει καν για ένα καφέ, να μην έχουν πάει καν για μια πάστα, ρε παιδί μου. Απλά να κάνανε πράγματα και εντάξει. Γιόλο. Δεν έχω ξαναδεί παιχνίδι που να πολεμάει τόσο πολύ τον εαυτό του ποτέ στη ζωή μου. Δηλαδή, υπάρχουν παιχνίδια τα οποία έχουν μηχανισμούς οι οποίοι αντιτίθονται στο σενάριο ή αντιτίθονται ο ένας στον άλλο. Κοιτάζοντας όμως ό,τι πιο χειρότερο έχει βγει ποτέ στην gaming ιστορία, πραγματικά νομίζω ότι είναι ένα καλό παράδειγμα, εντάξει για τους game designers προφανώς, αλλά ταυτόχρονα για να καταλαβαίνεις το τι είναι ένα κακό παιχνίδι και το πότε γίνεται αυτή η βλακεία που βλέπουμε να γίνεται σήμερα. Ένα τεράστιο ευχαριστώ στους χορηγούς οι οποίοι έχουν χορηγήσει αυτό το βίντεο και επίσης μην κάνετε άλλες χορηγίες στο YouTube. Δεν θέλω να μπω σε περισσότερες λεπτομέρειες, ίσως χρειάζεται ένα ολόκληρο βίντεο γι' αυτό, αλλά παρόλα αυτά θα μετακομίσουμε. Εντάξει, όχι το κανάλι σαν κανάλι, αλλά πολλά πράγματα που μπορώ τέλος πάντων να το γλιτώσω από τα νύχια του YouTube, θα το γλιτώσω. Οπότε μείνετε συντονισμένοι.